Ένα από τα κύρια ζητήματα που έλεγξαν οι εξεταστικές επιτροπές της Βουλής και η δικαιοσύνη είναι αν το δημόσιο υπέστη ζημία από τις ανταλλαγές στην υπόθεση Βατοπεδίου. Για περισσότερα από 2 χρόνια η κοινή γνώμη βομβαρδίζεται επικοινωνιακά με την άποψη ότι η ζημία για το ελληνικό δημόσιο είναι τεράστια. Ακούγονται μάλιστα και ποσά που ξεπερνούν το 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Έδωσε 70 εκατομμύρια νερό της λίμνης αξίας 70 εκατομμυρίων. Προσέξτε, έδωσε 70 εκατομμύρια ευρώ και πήρε 1,5 δις. Μιλάμε για μια απίστευτη εξέλιξη. Την ίδια ώρα, νέα αποκαλυπτικά στοιχεία έρχονται στη δημοσιότητα για τις ανταλλαγές ακινήτων και οικοπαίδων μεταξύ της Μονής Βατοπεδίου και της συστηματικής εταιρείας του δημοσίου, από τις οποίες το ελληνικό δημόσιο εκτιμάται ότι ζημιώθηκε πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ. 2 εξεταστικές επιτροπές της Βουλής και μία προανακριτική αναζήτησαν ροή πολιτικού χρήματος και ζημία του δημοσίου από τις ανταλλαγές ακινήτων με τη Μονή Βατοπεδίου. Δεν βρήκαν απολύτως κανένα στοιχείο. Ωστόσο, στελέχοι του Πασόκ, ακόμα και αυτοί που μετήχαν στην εξεταστική, εξακολουθούν να μιλούν για ζημία του δημοσίου. Η ζημιά του ελληνικού δημοσίου σήμερα από τα επίσημα έγγραφα του ΣΟΕ είναι 110 εκατομμύρια ευρώ. Σας είπα όμως πώς έγιναν τα συμβόλαια. Γιατί ο κύριος Ρόβιας μίλησε για πάνω από 1 δις. Θα σας πω. Μετά την εκτίμηση που θα γίνει από τις εταιρείες που ανατέθηκαν, 4 ελληνικές, 4 ξένες και από τους 8 πραγματογνώμονες για τα τουλάχιστον 8 ή 9 ακίνητα τα οποία είναι τα μεγάλα, εκτιμώ ότι θα αναδειχθεί ίσως και αυτό το μέγεθος. Θα πλησιάζει το 1 δισεκατομμύριο η αξία. Πριν ακόμα αποφανθεί η προανακριτική επιτροπή της Βουλής, ο Sky αποκαλύπτει με έγγραφα τα οποία βλέπουν για πρώτη φορά το φως της δημοσιότητας τον Οκτώβριο του 2010 ότι δεν υπάρχει καμία ζημία του ελληνικού δημοσίου. Στην υπόθεση του Βατοπεδίου, το έγγραφο του Σώματος Ορκωτών Εκτιμητών, όπως αποκάλυψε ο Sky, αναφέρει ότι δεν έχει καταγραφεί ζημιά του ελληνικού δημοσίου. Ωστόσο, τα στελέχη του Πασόκ εμφανίζονται μετά από 2 εξεταστικές και 1 προανακριτική να μην μπορούν να συμφωνήσουν στο ύψος της ζημιάς του ελληνικού δημοσίου από τις ανταλλαγές. Ζημία του ελληνικού δημοσίου που υπολογίζεται σε ύψος άνω του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ. Οι εκτιμήσεις ακόμη και με το ΣΟΕ, δεχόμενοι ότι την απόφαση του δικαστηρίου και σεβόμενοι αυτές τις αποφάσεις, είναι περίπου 110 εκατομμύρια ευρώ. Η προανακριτική τελειώνει, τα πορίσματα συντάσσονται, αλλά δεν έχει αποδειχθεί η ροή πολιτικού χρήματος ώστε να στοιχειοθετηθούν κατηγορίες για ποινικές ευθύνες πολιτικών προσώπων. Σπύρο, τώρα που και η Τρίτη Επιτροπή της Βουλής φτάνει στο τέλος της ολοκλήρωσης της εργασίας της, ο Sky άνοιξε το θέμα του Βατοπεδίου και ενόχλησε, είναι σαφές αυτό. Ενόχλησε εκείνη τη μερίδα των ανθρώπων οι οποίοι δεν αναζητούν την αλήθεια και θέλουν να μείνουμε στην εντύπωση που έχει σχηματιστεί από τον Αύγουστο του 2008. Όμως, τώρα που φτάνουμε στο καταληκτικό σημείο και μπαίνουμε πια στην πιθανότητα να αποδοθούν ποινικές ευθύνες στα πολιτικά πρόσωπα, ευθέως ερωτούμε το εξής βασικό πράγμα. Ποια είναι η ζημιά του δημοσίου? Εγώ στη Βουλή τους ρώτησα και λέω: καταθέστε τα έγγραφα από τα οποία εσείς λέτε ότι προκύπτουν αυτά τα πράγματα, να το δούμε, βρε αδερφέ, αν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Εξαφανίστηκαν όλοι. Μπετενιώτιδες, τσιρόνιδες, ρόβιες. Λέγανε στη Βουλή πομποδέστατα ότι δισεκατομμύρια, η λίμνη υπερτιμήθηκε 400 φορές από την πραγματική της αξία. Λέχθηκαν απίθανα πράγματα και όταν ήρθε η ώρα και αφού υποσχέθηκαν ότι θα γίνουν επίσημες μελέτες πραγματογνωμοσύνης και θα παρουσιαστούν επίσημα στη Βουλή, πόσα χρόνια έχουν περάσει? Πού είναι αυτές οι περίφημες επίσημες μελέτες που σαν κυβέρνηση τις υποσχέθηκε το Πασόκ? Δεν έχει κατατεθεί ούτε μία. Η αξία όλων των εκτάσεων και των ακινήτων που είχε στην κατοχή της η Μονή Βατοπεδίου στην περιοχή εκτιμήθηκαν από το σώμα στα 63 εκατομμύρια ευρώ, ποσό που καλύπτεται μέσα σε 10 χρόνια, και ταυτόχρονα οι χιλιάδες οικογένειες της περιοχής θα είχαν στην κυριότητά τους τα κτήματα που καλλιεργούσαν επί δεκαετίες έπειτα από συμφωνίες με τη Μονή. Τον Αύγουστο του 2006 το Σώμα Ορκωτών Εκτιμητών κλήθηκε να εκτιμήσει τις λίμνες Βιστονίδα και Νταλιάνη. Τις εκτίμησε στα 46 εκατομμύρια ευρώ, τίμημα φθηνό, αν αναλογιστεί κανείς τις δυνατότητες που προσέφερε η λίμνη και χαμηλότερο από αυτό που εκτίμησε η αμερικανική appraisal. Το Σώμα Ορκωτών Εκτιμητών, ωστόσο, συνυπολόγισε την τότε παραγωγικότητα της λίμνης και την σύγκρινε με τις διπλανές. Στα στοιχεία που φέρνει στο φως της δημοσιότητας στο Sky, φαίνεται πως η Βιστονίδα και το Λάγος έχουν πολύ χαμηλότερη παραγωγικότητα από την τρίτη λίμνη της Ξάνθης, τη Λαφρούδα, αλλά και από τις άλλες 3 στο νομό της Καβάλας. Γι' αυτό και η τιμή στην οποία εκτιμήθηκε η λίμνη
και πάνω στην οποία προχώρησαν οι ανταλλαγές με ακίνητα του δημοσίου έμεινε στα 46,8 εκατομμύρια ευρώ. Πρέπει να σταματήσει αυτή η αλόγιστη χρησιμοποίηση εξεταστικών επιτροπών, οι οποίες τελικά καταλήγουν και σε προανακλητικές επιτροπές, όπως έγινε για την περίπτωση του Βατοπεδίου. Η όλη εξέλιξη των πραγμάτων δείχνει ότι υπήρχε μια σκοπιμότητα και αντιλαμβάνεστε ότι τώρα αυτοί οι οποίοι το δημιούργησαν δεν μπορούν να έρθουν να πούνε κάναμε λάθος και προσπαθούν όσο πιο μαλακά τώρα να το αφήσουν το πράγμα. Εγώ άκουσα με τα αυτιά μου τον πρόεδρο της Εξεταστικής Επιτροπής όταν ξεκίνησε να λέει ότι το κράτος χάνει 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Δισεκατομμύριο. Ναι. Και άκουσα πάλι, δεν έχουμε εδώ τηλεόραση, αλλά έξω που πιάνουν καμιά φορά για τα θέματα της υγείας, ότι η απώλεια είναι 150.000. Λοιπόν, 1,5 δις, 150.000 νομίζω έχει κάποια διαφορά. Και από ό,τι μαθαίνω ούτε 150.000 είναι. Το φθινόπωρο του 2008 πάντως ουδής έκανε λόγο για ιχθυοκαλλιέργειες και ετήσια έσοδα. Τα περισσότερα ρεπορτάζ αναφέρονται σε απλό νερό της λίμνης, ότι οι ανταλλαγές αφορούσαν νεράκι από τη μία και οικόπεδα γης από την άλλη. Εκτίμησαν την αξία της παραλίμνιας περιοχής της Βιστονίδας στα 20 εκατομμύρια και του νερού στα 43. Προσέξτε, η γη 20 εκατομμύρια ευρώ, το νερό της λίμνης 43 εκατομμύρια ευρώ. Τι προβληματίζει, λέει εφημερίδα, του επιτελείου του Μαξίμου και ποιες εισηγεί στον Πρωθυπουργό. Για πρώτη φορά και πάλι από τον Sky στις 5 Οκτωβρίου 2010 αναφέρθηκε η αλήθεια ότι η λίμνη δεν είναι νεράκι, αλλά ιχθυοτροφείο που έχει τεράστιες αποδόσεις και υψηλή αξία, όπως εκτίμησε το Σώμα Ορκωτών Εκτιμητών. Νέα στοιχεία για την υπόθεση Βατοπεδίου αποκαλύπτει ο Sky φέρνοντας στο φως έκθεση του Σώματος Ορκωτών Εκτιμητών. Εκτιμάται ότι η εκμετάλλευση της λίμνης με ιχθυοκαλλιέργειες θα απέφερε στο δημόσιο κέρδη πολλών εκατομμυρίων ευρώ ετησίως, τα οποία σε βάθος χρόνου θα υπερκάλυπταν τη φημολογούμενη ζημιά των 110 εκατομμυρίων που φέρεται να υπέστη το δημόσιο κατά τη διαδικασία ανταλλαγής. Υπάρχει βεβαίως και μία άλλη άποψη η οποία ουδέποτε ακούστηκε. Τι απώλειες είχε η Μονή Βατοπεδίου? Από τη μία μεριά στερήθηκε την πλήρη εκμετάλλευση της λίμνης όλα αυτά τα χρόνια με απώλεια σημαντικών χρηματικών ποσών. Από την άλλη δε στερήθηκε τα έσοδα που θα μπορούσε να έχει από τα 38.000 στρέμματα τα οποία έδωσε κατά κυριότητα στο ελληνικό δημόσιο προκειμένου αυτό να παραιτηθεί παντός δικαιώματός του επί της λίμνης Βιστονίδας. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι η σημερινή αξία των 38.000 στρεμμάτων ανέρχεται πάνω από 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Όλοι γνωρίζουν ότι οι αντικειμενικές αξίες μπαίνουν για φορολογικούς λόγους και ότι στην αγορά ισχύει μονάχα η εμπορική αξία. Στην υπόθεση των ανταλλαγών όμως ακούστηκαν τεράστια ποσά και αντιστράφηκαν πολλές φορές τα πραγματικά γεγονότα. Δείτε λοιπόν εδώ πώς απλά καταγράφεται. Τα πήραν 1.000 ευρώ το στρέμμα, ενώ η αντικειμενική αξία ήταν 9.000 ευρώ. Φίλες και φίλοι, ακούστε να δείτε. Αν πάτε να πάρετε ένα οικόπεδο σήμερα. Ιερές business. 3 μήνες μετά τον καταιγισμό των μέσων ενημέρωσης και ενώ ακόμη δεν έχει καθίσει η σκόνη των απίθανων κατηγοριών, οι οικονομικοί επιθεωρητές Πασάς, Ζελομοσίδης και Τετόρου σε έγγραφό τους στις 8 Δεκεμβρίου 2008 αναφέρονται σε διενέργεια ελέγχου ανταλλαγής δημοσίων κτημάτων μεταξύ Μονής Βατοπεδίου και Δημοσίου και συμπερασματικά καταλήγουν ότι
Δεν είμεθα αρμόδιοι να ελέγξουμε τον τρόπο υπολογισμού που εφαρμόζει το ΣΟΕ, που ασχολείται με την εμπορική, άρα την πραγματική αξία των ακινήτων σε σχέση με τις αντικειμενικές αξίες που εφαρμόζει η υπηρεσία μας και φυσικά και εμείς για την εκτίμηση των ακινήτων, στηριζόμενοι στους φορολογικούς νόμους και τις ισχύουσες διατάξεις της φορολογικής νομοθεσίας. Έτσι, χαρακτηρίζουν αυτούς αναρμόδιους και αποφαίνονται σχετικά επιλέξει. Συνεπώς, δεν δυνάμεθα να απαντήσουμε εάν τελικά το δημόσιο ζημιώθηκε και κατά ποιο ποσό από τις εν λόγω ανταλλαγές. Την αλήθεια αυτή διατυπώνει από τις 10 Σεπτεμβρίου του 2008 και εκπρόσωπος του Σώματος Ορκωτών Εκτιμητών. Οι αντικειμενικές αξίες, όταν μιλάμε για εκτός σχεδίου ακίνητα, απέχουν πάρα πολύ από την πραγματικότητα. Και γι' αυτό εμφανίζονται αυτές οι μεγάλες διαφορές, οι οποίες όμως στις εκτιμήσεις της δικές μας μέσα είναι απόλυτα δικαιολογημένες και τεκμηριωμένες. Αυτή η ποινική αγανάκτηση που διονγκώθηκε την περίοδο εκείνη μετά την παραγγελία Σανιδά και μέχρι και σήμερα, πείτε μου πού κατέληξε? Στο γεγονός ότι πλέον είναι κοινά αποδεδειγμένο ότι δεν υπήρξε ποτέ υπόθεση βατοπεδίου. Ούτε καν σαν υπόθεση. Ο εισαγγελέας του Αριού Πάγου Γιώργος Σανιδάς στην εισαγγελική του παραγγελία δηλώνει πεπισμένος ότι οι υπουργοί παραπλανήθηκαν, ενώ οι εκτιμητές ευνόησαν τη μονή και έριξαν το δημόσιο, κάτι που τελικώς δεν αποδείχτηκε σε καμία έρευνα. Το πόρισμα λοιπόν του κ. Σανιδά αναφέρει ξεκάθαρα ότι το Σώμα Ορκωτών Εκτιμητών με τις εκθέσεις του παραπλάνησε τους αρμόδιους υπουργούς και την κτηματική υπηρεσία. Οι εκτιμητές τι απαντούν? Για ποιο όφελος? Γιατί να παραπλανήσουμε? Εκτιμήσεις κάνουμε. Το έργο μας εμάς είναι συμβουλευτικό. Έτσι. Το οικόπεδο σας κάνει τόσο, από εκεί πέρα. Κατηγορούν το Σώμα Ορκωτών Εκτιμητών ότι έκανε ευνοϊκές εκτιμήσεις προκειμένου να περάσουν στη μονή βατοπεδίου ακίνητα πολλαπλάσιας αξίας. Αυτό δεν υπάρχει. Αυτό δεν υπάρχει. Αυτό αποδεικνύεται με στοιχεία από το Σώμα. Βεβαίως. Οι εκθέσεις υπάρχουν. Οι ορκωτοί εκτιμητές αποκλειστικά στην κάμερα του Α απαντούν στον ανώτατο δικαστικό λειτουργό που τους κατηγορεί ότι με δόλο μηδένισαν την αξία των φιλέτων του δημοσίου, δίνοντας το πράσινο φως για να περάσουν στη μονή βατοπεδίου έναντι πινακίου φακής. Ένα ερώτημα και ένα παράπονο. Για να βγει το πόρισμα Κοσκοτά έκανε 8 μήνες. Για να βγει το πόρισμα Σανιδά έκανε μια νυχτά. Τόσο δούλεψε εδώ πέρα η κρατική μηχανή. Σε όλα. Τα υπονοούμενα για χρηματισμούς μέσω της διακίνησης τεράστιων χρηματικών ποσών ήταν πολύ έντονα στις εκπομπές και τα δελτία ειδήσεων εκείνης της εποχής. Και εγώ θέλω να ξέρω το πράγμα. Γίνεται μια αγοραπολισία. Τα χρήματα αυτά τα ελέγχει κανείς που πάνε? Ποιοι πήραν τα 150 εκατομμύρια που κέρδισαν? Ποιοι τα πήραν? Λοιπόν, ποιοι πήραν τα λεφτά? Ποιοι πλούτησαν? Ο Βίχας και το χρήμα δεν κρύβεται, παιδιά. Δεσμεύτηκαν σε τράπεζα τα 41 εκατομμύρια ευρώ που η Μονή Βατοπεδίου πήρε σε αντάλλαγμα για την πώληση των 2 Ολυμπιακών ακινήτων σε κυπριακών συμφερόντων εταιρεία. Πώληση που έγινε τον Μάρτιο του 2008. Ενδεχομένως να πάμε και σε δέσμευση προσωπικών λογαριασμών του Αρσένιου και του Εφρέμ, όπως μας έλεγαν πριν από λίγο. Οι μοναχοί δεν έχουν τίποτα δικό τους. Δεν έχουν δηλαδή προσωπική περιουσία. Η διαχείριση των οικονομικών μιας μονής έχει γνώμονα μόνον την προσφορά στην κοινωνία και στο έθνος. Οι ιερές μονές είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Δηλαδή η περιουσία των ιερών μονών είναι περιουσία του δημοσίου και ο κάθε ηγούμενος δεν έχει παρά μόνον ιερή τυπική υποχρέωση έναντι των ιερών κανόνων, αλλά είναι και τυπικά υποχρεωμένος έναντι του νόμου να προστατεύει την περιουσία της μονής, δηλαδή την περιουσία του δημοσίου. Το πιο ουσιαστικό παράδοξο. Ελέγχθηκαν 2,5 χρόνια τώρα όλοι οι λογαριασμοί της Μονής Βατοπεδίου. Το έχω μελετήσει σε βάθος το θέμα και τα σχετικά έγγραφα. Τι προέκυψε? Καταρχάς, 120 μοναχοί εκεί δεν έχουν τίποτε δικό τους. Και ο κύριος Λούλης, ο οποίος υπηρέτησε στο Άγιο Όρος και ως πολιτικός διοικητής, στην αναφορά του σας έδωσε ένα στίγμα. Δεν έχουν τίποτε δικό τους, όχι μόνο λογαριασμούς,
αλλά ούτε μια καρφίτσα δική τους. Εισαγγελική εντολή για δέσμευση των τραπεζικών λογαριασμών της Μονής Βατοπεδίου. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σε άνοιγμα των τραπεζικών λογαριασμών του ηγούμενου Εφραίμ αλλά και συνεργατών του, φαίνεται ότι προχωράει η δικαστική έρευνα για το σκάνδαλο της Μονής Βατοπεδίου, σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες του Α. Απεδείχθη ότι δεν υπήρχε κανένας προσωπικός λογαριασμός. Θα πω, δεν ξέρω αν θέλει ο Γέροντας να το πω, αλλά τέλος πάντων μου το είπε, στην αρχή που συνέβη αυτή όλη η φασαρία, είχα πάει στην Αγρυπνία της Αγίας Ζώνης και εκεί στη νύχτα, ας πούμε, κάποια στιγμή, σε κάποια διακοπή, λέω Γέροντα, και εμείς, ας πούμε, αγαπάμε την αδελφότητα, περνάτε μια δοκιμασία, μήπως, λέω, υπάρχει κάποιο πρόβλημα να μην εκτεθούμε κι εμείς? Μου λέει, Πάτερ, ενώπιον της Παναγίας σου λέω ότι αν εγώ έχω 1 ευρώ καταχραστεί να με κρεμάσω. Και το έλεγε μέσα από την καρδιά του και έτσι απεδείχθη. Κυρίες και κύριοι, έχουμε εξελίξει όμως και στην υπόθεση της Μονής Βατοπεδίου. Συνδεόμαστε με την Σοφία Φασουλάκη, η οποία θα μας πει για την απόφαση, την παρέμβαση, την αναμενόμενη παρέμβαση του εισαγγελέα, ο οποίος θα ζητήσει να δεσμευθούν οι καταθέσεις των μοναχών της Μονής Βατοπεδίου. Σοφία, σε ακούμε. Καλό μεσημέρι, Αντώνη. Έφυγε σύμφωνα με τις πληροφορίες μας το έγγραφο με το οποίο ζητείται η δέσμευση των χρημάτων της Μονής. Να και σας μιλάω για μύθους και αλήθειες και να και σας μίλησα από την αρχή για ένα πρωτοφανές παράδοξο που συνάντησα. Είναι σε όλους γνωστό ότι 2,5 χρόνια τώρα δεσμεύτηκαν και παραμένουν δεσμευμένα όλα τα χρήματα της Μονής Βατοπεδίου. Γι' αυτό τον απίθανο λόγο που σας ανέφερα. Είναι ένα από τα εκπληκτικά παράδοξα που μας έφερε η εποχή μας. Τα χρήματα αυτά προέρχονται από επίσημες συμβάσεις και συμφωνίες μεταξύ νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου και του δημοσίου. Προφανώς δεν είναι άγνωστη η προέλευσή τους. Αυτό που έχει συμβεί ξεπερνά τα όρια του παραλόγου και κάθε απίθανη συμπεριφοράς. Ακόμη και σήμερα που μιλάμε, ο πολλής κόσμος έχει μείνει με αυτή την εντύπωση ότι κάτι έγινε, απλώς παρεγράφει και κάποιοι την γλιτώσανε. Δεν ξέρει ο περισσότερος κόσμος ότι το Δικαστικό Συμβούλιο είπε στη Βουλή των Ελλήνων τι βλακίες είναι αυτές που μας στείλατε. Τι μας το στείλατε αυτό το πράγμα και χάνετε την δική μας την ώρα με παιχνιδάκια κομματικά και πολιτικά δικά σας. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Αλλά και αυτό ακόμη δεν έχει περάσει. Αν ρωτήσετε κάποιον θα σας πει κάτι παραγράφει. Κάποιοι κάτι κάνανε, αλλά δεν πέρασε από τη δικαιοσύνη το δίκαιο. Και απλώς παρεγράφει. Δεν είναι έτσι. Δεν υπήρξε πολιτική εμπλοκή, δεν υπήρξε κανένας χρηματισμός και το Πασόκ δεν έπεισε ούτε τους δικούς του βουλευτές. Για να κάνει αυτό το ειδικό δικαστικό συμβούλιο προσμέτρησε ψήφους άλλων κομμάτων για άλλα δικήματα και απορώ πως ο πρόεδρος της Βουλής αποδέχθηκε αυτές τις αθλιότητες. Ενώ ο ίδιος έπρεπε να βάλει το στήθος μπροστά και να πει: ακούστε κύριε, αυτά δεν γίνονται. Αυτά γίνονται μόνο στην Ουγκάντα. Και είναι κράτος το οποίο έχει προοδεύσει πιο πολύ από εμάς. Οπότε κακώς χρησιμοποιώ το έθνος αυτό. Δυστυχώς η Βουλή συμμετείχε σε μία αθλιότητα. Δεν προστάτεψε το κύρος της και τώρα απορεί γιατί τόσος κόσμος πραγματικά τη μουτζώνει. Οι ίδιοι δεν προστατεύουν το κύρος. Για μικροκομματικά συμφέροντα ο ένας πάει να βγάλει το μάτι του άλλου και δεν καταλαβαίνουν ότι έχουν υποβαθμίσει το κύρος της. Υπόθεση Βατοπεδίου κατέληξε, δεν είναι ότι δεν κατέληξε πουθενά, κατέληξε ότι δεν υπήρχε τελικά πολιτική εμπλοκή και ότι όλα αυτά τα οποία λέγανε τόσα χρόνια ήταν φούμαρα, αθλιότητες και συκοφαντίες. Αφορμή για να διεξαχθεί η πρώτη εισαγγελική έρευνα έδωσε ρεπορτάζ στην Ελευθεροτυπία στις 23 Ιουλίου 2007, το οποίο ανέφερε ότι το δάσος της Ουρανούπολης έγινε οικόπεδα και το εκμεταλλεύτηκε η Μονή Βατοπεδίου. Τώρα ήρθε η ώρα της δικαιοσύνης, λένε νομικοί κύκλοι της Θεσσαλονίκης. Το δημοσίευμα συνοδεύεται και από φωτογραφία, η οποία όμως δεν είχε σχέση με το θέμα. Εκχέρσωση του δάσους της Ουρανούπολης δεν έγινε ποτέ. Μετά από έρευνα 6 μηνών, ο εισαγγελέας έβαλε την υπόθεση στο αρχείο. Πέρασαν πολλοί μήνες έως το φθινόπωρο του 2008 για να δοθεί και πάλι δημοσιότητα σε ένα ζήτημα το οποίο φαίνεται ότι είναι πολύ δύσκολο να το αναλύσουν σε δελτία ειδήσεων και εκπομπές. Αυτά είναι αστεία πράγματα που γράφουν στην συμβολογραφική τους πράξη. Η έκταση, και αφού πλέον την έχουν αποχαρακτηρίσει
και την έχουν δώσει άρτια και οικοδομήσιμη. Αποχαρακτηρισμός δασικής έκτασης δεν γίνεται. Δεν υπάρχει τέτοια νομική έννοια. Και ο χαρακτηρισμός άρτια και οικοδομήσιμη δεν αφορά την οικοπεδοποίηση. Τις δασικές εκτάσεις που προήλθαν από απαλωτρίωση διαχειρίζεται σύμφωνα με την αγροτική επικιστική νομοθεσία η Διεύθυνση Πολιτικής Γης μόνο σε ό,τι αφορά τη μεταβίβασή τους. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ειδικός νόμος αναφέρεται στις ανταλλαγές επικιστικών εκτάσεων. Είναι ο νόμος 1644 του 1986, ο οποίος στο άρθρο 24 αναφέρει: για την εκτέλεση έργων κοινής ωφέλειας ή την εξυπηρέτηση γενικότερου δημοσίου ή κοινωνικού συμφέροντος, είναι δυνατή η κατόπιν αδείας του Υπουργού της Γεωργίας ανταλλαγή κοινόχρηστων ή διαθέσιμων κατά την εν γέννη επικιστική νομοθεσία εκτάσεων με άλλες εκτάσεις που ανήκουν σε ιδιώτες, φυσικά ή νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου ή οργανισμούς του δημόσιου τομέα. Για την οποιαδήποτε αλλαγή χρήσης για αγροτική εκμετάλλευση, όπως λέει το συμβόλαιο, το ακίνητο που μεταβιβάστηκε από τη Διεύθυνση Πολιτικής Γης εμπίπτει μετά τη μεταβίβαση στις προστατευτικές διατάξεις της δασικής νομοθεσίας, οι οποίες είναι πολύ αυστηρές. Δεν υπάρχει μάλιστα καμία δυνατότητα οικοπεδοποίησης. Σύμφωνα με την νομοθεσία, τέτοια περίπτωση αλλαγή χρήσης γίνεται μόνο σε δύο περιπτώσεις. Αν υπάρχει εθνικό συμφέρον, και δεύτερη περίπτωση, ύστερα από αφού προηγηθούν περιβαλλοντολογικές μελέτες κλπ. Και αιτιολογημένη γνωμοδότηση του αρμοδίου Συμβουλίου Δασών και απόφαση νομάρχη. Αυτοί οι περιορισμοί που γίνονται, και φυσικά μόνο, να το τονίσω αυτό, μόνο για δεντροφύτευση σε συγκεκριμένη έκταση μέχρι 10 στρέμματα. Η άγνοια της πολύπλοκης δασικής νομοθεσίας οδήγησε στη χρησιμοποίηση όρων που δεν υπάρχουν στην ομολογία. Η λέξη αποχαρακτηρισμός νομικά είναι τελείως ανυπόστατη. Με γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους, το Φεβρουάριο του 2008, η έκταση αυτή αποχαρακτηρίζεται από δάσος, ανοίγοντας έτσι το δρόμο για την εκμετάλλευσή του. Όπως αναφέρεται στη γνωμοδότηση, το κληροτεμάχιο έχει χαρακτήρα δασικής έκτασης και όχι δάσους και ως εκ τούτου συντρέχει περίπτωση εφαρμογής του άρθρου 75 παράγραφος 2 του νόμου 998 κάθετος 79. Και τι ορίζει το άρθρο που επικαλείται το Νομικό Συμβούλιο? Κοινόχρηστη δασική εκτάσεις και ως διαθέσιμη τη αυτή του αγροτικού κώδικος δίνανται να αποδοθούν στην αγροτική εκμετάλλευση ή άλλων ειδικών τασσόμενων σκοπών. Όταν μεταβιβάζεται ένα ακίνητο σύμφωνα με το νόμο 1644 του 1986 και το άρθρο 24, δίνεται για εκτέλεση έργων κοινής ωφέλειας ή την εξυπηρέτηση γενικότερου δημοσίου ή κοινωνικού συμφέροντος. Αφού μεταβιβαστεί το ακίνητο, μόνο για λόγους εθνικού συμφέροντος μπορεί να γίνει εκχέρσωση, ακόμη και για αγροτική εκμετάλλευση, όπως λέει ο νόμος, εφόσον κριθεί μετά από πλήθος απαραίτητων μελετών και εγκρίσεων από τις δασικές υπηρεσίες και την Ομαρχία, όταν πρόκειται για έκταση έως 10 στρέμματα, από τον Υπουργό όταν πρόκειται για 50 στρέμματα και από το Υπουργικό Συμβούλιο για μεγαλύτερες εκτάσεις, χωρίς ποτέ η έκταση να χάσει το δασικό χαρακτηρισμό της. Πράγμα που σημαίνει ότι ποτέ δεν μπορεί να γίνει οικοπεδοποίηση. Ο Δήμος Ταγύρων Ακάνθου έχει προβλέψει μια τέτοια δυνατότητα για κοινοφελείς δράσεις που θα μπορούσαν να υλοποιηθούν μόνο μετά από συνεργασία και έγκριση κυρίως του Οικουμενικού Πατριαρχείου αλλά και της Ιεράς Κοινότητας. Εμείς, σαν Δήμος Ταγύρων Ακάνθου, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, είχαμε σχεδιάσει την ανάπτυξή μας στην πρώτο άθο περιοχή και μάλιστα στην περιοχή μεταξύ των συνόρων του Αγίου Όρους και της διόρυγας του Ξέρξη, που είναι η περιοχή η οποία συνορεύει άμεσα με το Άγιον Όρος. Μέσα από αυτή τη σκέψη είχαμε προβλέψει ότι θα κάναμε περιοχές για πνευματικά ιδρύματα, για μουσεία, για κάμπους πανεπιστημιακά όπου ο αγιορείτικος πολιτισμός θα έβγαινε προς τα έξω για να μπορέσει να γίνει κτήμα όλης της οικουμένης και ειδικά της Ορθόδοξης οικουμένης. Στην επίμαχη έκταση ο ηγούμενος Εφραίμ ανακοίνωνε ομοίωμα της Χερσονήσου του Αγίου Όρους, συνεδριακό κέντρο και κέντρο μεταπτυχιακών σπουδών θεολογίας, το οποίο θα μετατρεπόταν σε πανεπιστημιακή σχολή. Στο διάστημα αυτό το Άγιο Όρος μας έστειλε μια επιστολή όπου ούτε λίγο ούτε πολύ μας εξέφραζε τις απόψεις του για την περιοχή αυτή, η οποία συμπίπταν απόλυτα με τις απόψεις τις δικές μας. Την επιστολή αυτή την κάναμε θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο και το ερώτημα ήταν αν θα πρέπει να συνεργαστούμε με την Μονή Βατοπεδίου για να πραγματοποιήσουμε αυτό το μεγάλο όνειρο που είχαμε σχεδιάσει. Και προφανώς η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν ομόφωνα ναι. Στην ιστορία αυτή υπήρξε μια αντίδραση από έναν τοπικό
της Ουρανούπολης, που δεν έχει καμία σχέση με το Δημοτικό Συμβούλιο, ο οποίος έπεισε τους κατοίκους της Ουρανούπολης ότι το Άγιο Όρος πάει εκεί για να βάζει τα σπίτια τους, να τους πάρει τα οικόπεδα, να τους πάρει τις επιχειρήσεις. Στο πνεύμα αυτό πολλοί κόσμος πλανήθηκε. Ήρθαν διάφορα ΜΜΕ και κόμματα τα οποία πήραν το θέμα αυτό και το αναπτύξαν σε μια στρεβλή διάσταση, και έτσι όλο αυτό το σχέδιο που είχαμε κάνει για την ανάπτυξη της περιοχής μας έμεινε νεκρό. Να σας ρωτήσω, κύριε Μητιτζή, έχει ξεκινήσει μια διαδικασία από τους πολίτες της Ουρανούπολης, μια δικασία εναντίον της Μονής Βατοπεδίου. Όχι μόνο της Μονής Βατοπεδίου, αλλά και ακύρωση της συμβολογραφικής πράξης, και στρεφόμαστε εναντίον του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας, της ΚΕΔ και βεβαίως και του μοναστηρίου. Οι προτεργάτες των αντιδράσεων εμφανίζουν και μία άλλη εκδοχή για να ακυρώσουν τις μεταβιβάσεις. Υποστηρίζουν ότι η περιοχή της Ουρανούπολης είναι ολόκληρη αρχαιολογική, ενώ έχουν και οι ίδιοι κτήματα μέσα στα όρια που θέτουν. Στην ιστορία αυτή βέβαια αποκαλύφθηκαν και άλλα φεδρά και τραγικά. Σε ένα δικαστήριο που έγινε στο Πολυμελές Πρωτοδικείο της Ξάνθης με θέμα την περιοχή αυτή την επίδικη, και το οποίο προκάλεσε, μηνυτής ήταν ο Μήτιτζης, ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου της Ουρανούπολης, ούτε λίγο ούτε πολύ είπε ότι εκεί δεν επιτρέπεται να γίνει τίποτα, ότι όλη η περιοχή είναι δάσος, ότι η όλη περιοχή είναι αρχαιολογική. Και το τελείως παράδοξο είναι ότι την ίδια στιγμή που ο ίδιος έλεγε αυτά, αγόρασε ένα κτήμα στην επίδικη περιοχή, το ξερίζωσε όλα από τους θάμνους και ξεκίνησε να χτίζει μια ξενοδοχειακή μονάδα. Αυτό και μόνο δείχνει ότι ο λόγος για τον οποίο παρακινείται να κάνει αυτό το πράγμα δεν ήταν η προστασία ούτε του δάσους, ούτε της αρχαιολογικής περιοχής, και χρειάστηκε ο Δήμος να παρέμβει στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, να κερδίσουμε την προσφυγή μας, να κριθεί αυτό που σας είπα πρωτήτερα και στο δασαρχείο, και σε αυτή τη στιγμή όλη η περιοχή είναι απελευθερωμένη για να γίνει η χρήση της όπως μπορεί να γίνει οπουδήποτε στην Ελλάδα, με την προστασία των αρχαιοτήτων που τυχόν θα βρεθούν και με την προστασία του δάσους, το οποίο σήμερα είναι προσδιορισμένο. Η Ελευθεροτυπία από τις 15 Ιουλίου του 2007 μιλούσε για σκανδαλώδη παραχώρηση δασικών και αρχαιολογικών εκτάσεων στην Αγιορείτικη Μονή Βατοπεδίου από την κυβέρνηση. Χαρακτηρισμένο αρχαιολογικό χώρο από το 1965 και επικυρωμένο από την Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας το 1966, παραχώρησε η κυβέρνηση στη Μονή Βατοπεδίου Αγίου Όρους. Ελευθεροτυπία, δώρο στον Εφραίμ, αρχαιολογική χώρη. Καλά βρε παιδιά, τόσα λεφτά, τόσα κτίρια, τόσα και τα αρχαία μαζί. Εγώ ένα πράγμα ρωτάω. Μετά από έγγραφη καταγγελία του Προέδρου Δημοτικού Διαμερίσματος Ουρανούπολης κ. Μήτιτζη από τις 27 Ιανουαρίου 2008, δόθηκε από την Εισαγγελία Αθηνών παραγγελία για διενέργεια έρευνας για τη διακρύβωση τυχόν τελέσεως αυτεπαγγέλτως διοκομμένων αξιοπίνων πράξεων. Ο εισαγγελέας στο πόρισμά του αναφέρει: από τη διενεργηθήσα προκαταρτική εξέταση και ειδικότερα από τις καταθέσεις των μαρτύρων προέκυψε ότι εξαιρέθηκαν στο συμβόλαιο οι αρχαιολογικοί χώροι οι οποίοι υπήρχαν. Ο έφορος αρχαιοτήτων με το έγγραφό του με αριθμό 4833 της 10ης Ιουλίου του 2007 αναφέρει ότι όλη η περιοχή από τη διόρυγα του Ξέρξη μέχρι και τα σύνορα του Αγίου Όρους είναι αρχαιολογική και δεν μπορούσε να μεταβιβαστεί χωρίς τη γνωμάτευση της υπηρεσίας του. Οι υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού απάντησαν με το από τις 17 Σεπτεμβρίου του 2007 έγγραφό τους ότι δεν προβλέπεται διαδικασία γνωμάτευσης συλλογικού ή ατομικού οργάνου του Υπουργείου Πολιτισμού πρώτης μεταβίβασης ακινήτων εντός αρχαιολογικού χώρου. Η 10η εφορία επανήλθε επιμένοντας να ρωτηθεί η νομική υπηρεσία του Υπουργείου Πολιτισμού προκειμένου να ακυρωθεί η συμβολεογραφική πράξη. Δεν πήρε ποτέ απάντηση γιατί ήταν παράλογο το ερώτημα. Στην περιοχή αυτή που ξεπερνάει τα 70.000 στρέμματα υπάρχει όλη η πόλη της Ουρανούπολης, διάσπαρτα κτίσματα και πολλά ξενοδοχεία. Συνεπώς το Υπουργείο Γεωργίας μοίραζε στρέμματα από το 1935 που το απαλωτρίωσε μέχρι πρόσφατα. Το πρακτικό απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που εκδόθηκε με αφορμή το αίτημα αυτών των κατοίκων να παρέμβει ο Δήμος υπέρ τους, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Εκεί λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο κατά πλειοψηφία αποφασίζει
να μην παρέμβει υπέρ των κατοίκων, γιατί θεωρεί τους ισχυρισμούς που περιέχονται στην αγωγή περί υπάρξεως αρχαιολογικού χώρου και περί απαγόρευσης των μεταβιβάσεων στο συγκεκριμένο χώρο ως αβάσιμους. Απορρίπτει συλλήβδην τους ισχυρισμούς των κατοίκων αυτών, λέγοντας μάλιστα ότι γνωρίζουν όλοι στην περιοχή ότι οι μεταβιβάσεις στο συγκεκριμένο χώρο έχουν ήδη συντελεστεί, μεταξύ ιδιωτών κιόλας. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι η αγωγή αυτή ήταν παντελώς αβάσιμη, ως τέτοια απορρίφθηκε άλλωστε και από το δικαστήριο, αλλά αξίζει να σας πω αυτό σαν γεγονός, επισημαίνοντας ότι η πλειοψηφία των κατοίκων της περιοχής ήταν αντίθετη με αυτή την κίνηση. Με έγγραφό της, η Εφορία Αρχαιοτήτων με ημερομηνία 29 Ιουνίου του 2005 απαντάει προς την μελετητική εταιρεία που ζήτησε στοιχεία για το Γενικό Πολεοδομικό Σχεδιασμό ότι μόνο 3 χαρακτηρισμένα σύμφωνα με τον νόμο μνημεία υπάρχουν στην περιοχή και από αυτά ο μεν πύργος δεν συμπεριλαμβάνεται στο συμβόλαιο, τα δε 2 άλλα του Ζυγού και του Αγίου Νικολάου έχουν εξαιρεθεί. Ζητάει μάλιστα η υπηρεσία τη συνδρομή της εταιρείας για τη ζωνοποίηση. Παρ' όλα αυτά, για άγνωστους λόγους, γίνεται ακόμη προσπάθεια περιοχή 70.000 στρεμμάτων να θεωρείται περιβάλλον χώρος μνημείου που δεν μεταβιβάζεται. Περνάμε τώρα στην επερώτηση των βουλευτών του ΠΑΣΟΚ, οι οποίοι έκαναν λόγο για σκανδαλώδη παραχώρηση αρχαιολογικών χώρων στη Μονή Βατοπεδίου. Προκύπτει με πολύ μεγάλη σαφήνεια ότι αυτή η κυβέρνηση δεν εδίστασε να πουλήσει και την πολιτιστική μας κληρονομιά. Η προστασία που απολαμβάνει κάθε μνημείο που βρίσκεται σε ακίνητο που μεταβιβάζεται είναι ανεξάρτητη του ιδιοκτησιακού καθεστώτος. Όσοι είναι νομικοί μπορούν να το καταλάβουν. Είναι πολύ απλή διατύπωση. Ενώ οι περιορισμοί που τίθενται λόγω του χαρακτηρισμού του μνημείου βάσει της κείμενης αρχαιολογικής νομοθεσίας το ακολουθούν και μετά τη μεταβίβασή του. Μέσα λοιπόν στους περιορισμούς αυτούς εντάσσεται και η κατά το άρθρο 10 του αρχαιολογικού νόμου προηγούμενη έγκριση των αρμοδίων υπηρεσιών του Υπουργείου Πολιτισμού μόνο, επαναλαμβάνω, μόνο τότε υπάρχει αυτή η δυνατότητα όταν υπάρχει επέμβαση στα ακίνητα μνημεία και στον περιβάλλοντα χώρο τους ή μόνο σε περίπτωση αλλαγής της χρήσης των εκτάσεων. Η περιοχή δεν είναι καν αρχαιολογικός χώρος, όπως αποδεικνύεται από έγγραφο του ιδίου Εφόρου Αρχαιοτήτων που στάλθηκε σε ανύποπτο χρόνο προς το μελετητικό γραφείο που ρωτούσε προκειμένου να καταρτήσει το πολεοδομικό σχέδιο του Δήμου. Το έγγραφο της υπηρεσίας έχει ημερομηνία 29 Ιουνίου του 2005 και ενώ στο έγγραφο αυτό αναγράφονται στην Ουρανούπολη μόνο 3 αρχαιολογικοί χώροι, κηρυγμένοι σύμφωνα με τις διαδικασίες που απαιτεί ο αρχαιολογικός νόμος, μετά την κατάρτιση του συμβολαίου μεταξύ Μονής και Δημοσίου, περιοχή πάνω από 70.000 στρέμματα χαρακτηρίστηκε αυθαίρετα από διάφορους κύκλους αρχαιολογικός χώρος που δεν μεταβιβάζεται. Οι υπηρεσίες απάντησαν ότι πριν καταρτιστεί συμβόλαιο δεν υπάρχει καμία διάταξη νόμου που να επιβάλλει να υπάρξει τέτοια βεβαίωση. Το σημαντικότερο είναι ότι ήδη το Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού στην από 17 Μαρτίου του 2010 απόφασή του εγκρίνει το Β2 στάδιο της μελέτης Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου Δήμου Σταγύρωνα Κάνθου, στην οποία ουδόλως προστατεύεται η περιοχή σαν αρχαιολογικός χώρος. Στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής, οι μάρτυρες επιβεβαιώνουν ότι ακόμη και αρχαιολογικός να είναι κάποιος χώρος μεταβιβάζεται, απλώς υπάρχουν περιορισμοί στην ανοικοδόμηση και ανάλογα με το σε ποια ζώνη είναι υπάρχουν διαφορετικοί περιορισμοί. Η Επιτροπή Απαλωτριώσεων Χαλκιδικής με πλήθος από αποφάσεις της ενδεικτικά το 1997, το 2000, το 2001, το 2002 μεταβίβαζε εντός της περιοχής αυτής αγροκτήματα σε ιδιώτες. Ενώ ήδη ο εισαγγελέας είχε θέσει στο αρχείο την υπόθεση από τις 8 Απριλίου του 2008, το φθινόπωρο του 2008 η υπόθεση έλαβε εξωπραγματικές διαστάσεις. Η πρώην Διευθύντρια Πολιτικής Γης του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και κατηγορούμενη για την υπόθεση Βατοπεδίου, όταν κατέθεσε στην πρώτη Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής το 2008, είπε ότι δεν δέχτηκε πιέσεις και απειλές από κανέναν. Επί Νέας Δημοκρατίας από το 2004 και μετά είχατε οποιαδήποτε άλλη πολιτική ενόχληση, τηλεφωνική, έμεση, άμεση?
Όχι, γιατί εγώ δούλευα διαδικαστικά θέματα. Δεν χρειαζόταν να με πάρουν να μου πούν κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Τη δουλειά μου την ξέρω 5,5 χρόνια τώρα. Στις επίμονες ερωτήσεις των βουλευτών του Πασόκ, η κυρία Μαντέλη αρνείται ότι υπήρξαν οποιασδήποτε πιέσεις. Επικαλείται μάλιστα και την καταγωγή της για να τονίσει ότι δεν σηκώνει μίγα στο σπαθί της. Άλλος υπουργός σας έχει ενοχλήσει για να εξυπηρετήσετε την ηγεσία του Βατοπεδίου? Όχι, όχι. Εξάλλου με τον κύριο Μπασιάκο δεν είχα και τις καλύτερες των σχέσεων. Δεν ήταν προσβάσιμος. Με είχε βρήσει εν μέσω 3 συναδέλφων πολύ άσχημα. Η πόρτα του δεν ήταν προσβάσιμη για την κυρία Μαντέλη. Για άλλους μπορεί να ήταν. Εγώ δεν ήμουν αρεστή στον 6ο όροφο. Είμαι κεφαλονίτισσα και τα λέω. Δεν είμαι διπλωμάτισσα και δεν αρέσω σε μερικούς. Και σας ήρθαν μόνο τα φιλέτα τα ακριβά? Ποιος τα διάλεξε αυτά, δεν μας πείτε? Θα το χρεωθείτε εσείς? Εσείς το χρεώνεστε τώρα. Έχω καταστάσεις από τη Θεσσαλονίκη, σας είπα, των διαθεσίμων αυτών. Ποιος τα διάλεξε? Μου τα έστειλε η Διεύθυνση Γεωργίας. Δεν τα διάλεξε. Τα έχει σαν διαθέσιμα. Η Διεύθυνση Πολιτικής Γης της Νομαρχίας Θεσσαλονίκης? Μάλιστα, τα έχει σαν διαθέσιμα. Εσείς λοιπόν καταθέτετε εδώ για πρώτη φορά μετά από 4 φορές που σας ρωτήσαμε ότι αυτούς τους δήμους, τα αδιάθετα αυτών των δήμων, σας τα έστειλε η Νομαρχία Θεσσαλονίκης. Βεβαίως, όπως και άλλες νομαρχίες έστειλαν τα διαθέσιμά τους. Στην ίδια Εξεταστική Επιτροπή, το φθινόπωρο του 2008 αρνείται ότι υπήρξε οποιαδήποτε πίεση και από τους μοναχούς. Εσείς πιέσεις από τον ηγούμενο ή άλλους μοναχούς της Μονής Βατοπεδίου είχατε? Όχι. Λίγους μήνες αργότερα, το Μάρτιο του 2009, η κυρία Σταματίνα Μαντέλη, σε υπόμνημά της προς την εισαγγελέα που διερευνά την υπόθεση, αναφέρεται για πρώτη φορά σε πολιτική απόφαση που είχε ληφθεί σε υψηλό κυβερνητικό επίπεδο για να προχωρήσουν οι ανταλλαγές. Γιατί άλλαξε στάση η Σταματίνα Μαντέλη, κανείς τότε δεν γνωρίζει. Η εισαγγελική έρευνα προχωρά όπως και η δημοσιογραφική. Τον Οκτώβριο του 2010, ο Sky αποκαλύπτει μία άγνωστη λεπτομέρεια. Ο γαμπρός της κυρίας Μαντέλη, κατηγορούμενος σε άλλη υπόθεση, καταθέτει ενόρκως ότι δέχτηκε πιέσεις για να φέρει σε επαφή την πεθερά του με βουλευτές του Πασόκ. Τον Μάρτιο του 2009 είχε δημοσιευτεί σε πρωινή εφημερίδα λίστα με πιθανούς στόχους τρομοκρατίας, προκαλώντας τότε έντονες αντιδράσεις για τη διαρροή ενός τόσο σημαντικού, εμπιστευτικού υπηρεσιακού εγγράφου. Στην έρευνα που ξεκίνησε άμεσα, κλήθηκε να καταθέσει ως ύποπτος διαρροής της σχετικής λίστας υψηλόβαθμος αξιωματικός που είχε εκείνη την περίοδο συνομιλίες με δημοσιογράφους. Ο συγκεκριμένος αστυνομικός είναι γαμπρός της Σταματίνας Μαντέλη, της πρώην Διευθύντριας Πολιτικής Γης στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και κατηγορούμενης για την υπόθεση Βατοπεδίου. Είναι ο βασικός μάρτυρας κατηγορίας κατά πολιτικών προσώπων και αυτή που έδειξε υπουργούς και Μέγαρο Μαξίμου. Στην κατάθεσή του, ο υψηλόβαθμος αξιωματικός υποστηρίζει πως οι συνομιλίες που είχε με δημοσιογράφο, ο οποίος έχει σχέση εργασίας με το Ίσταμε Ανδρέας Παπανδρέου, είχαν αντικείμενο την επικείμενη τότε κατάθεση της πεθεράς του στον εισαγγελέα που ερευνά την υπόθεση Βατοπεδίου. Ο αστυνομικός κατέθεσε πως στις 3 Μαρτίου του 2009 συναντήθηκε με τον δημοσιογράφο σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας, παρουσία μάλιστα υποψήφιου βουλευτή του Πασόκ και πρώην συνδικαλιστή της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας. Συγκεκριμένα, ο δημοσιογράφος μου ανέφερε ότι μπορούσε να φέρει την πεθερά μου σε επαφή με βουλευτές του Πασόκ, οι οποίοι ήταν μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής. Η συνέχεια είναι αποκαλυπτική και προκαλεί εύλογες απορίες. Μία ημέρα μετά τη συνάντηση του αστυνομικού με τον δημοσιογράφο του Ίσταμε και τον υποψήφιο βουλευτή του Πασόκ, στις 4 Μαρτίου του 2009, η Σταματίνα Μαντέλη μιλά για πρώτη φορά για ευθύνες πολιτικών προσώπων. Στο υπόμνημά της στην αρμόδια εισαγγελέα αναφέρεται σε πολιτική απόφαση ανταλλαγής στην υπόθεση Βατοπεδίου, που είχε ληφθεί σε υψηλό κυβερνητικό επίπεδο, αν και μέχρι τότε δεν είχε ποτέ υποστηρίξει κάτι σχετικό. Οι κατηγορίες επαναλήφθηκαν περίπου 1 χρόνο μετά στην κατάθεσή της στον ανακριτή τον Μάιο του 2010. Ο υψηλόβαθμος αξιωματικός υποστηρίζει στην κατάθεσή του πως και μετά την πρώτη κατάθεση της κυρίας Μαντέλη στον εισαγγελέα στις 6 Μαρτίου του 2009, τα τηλεφωνήματα και οι πιέσεις του δημοσιογράφου για να συναντηθεί η πεθερά του αστυνομικού με βουλευτές του Πασόκ, μέλη της Εξεταστικής, συνεχίστηκαν. Ο συγκεκριμένος αστυνομικός, που διωκόταν για την υπόθεση διαρροής της λίστας με τους στόχους τρομοκρατών, επανήλθε μόλις ανέλαβε καθήκοντα στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη ο Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, ο οποίος μάλιστα είχε κάνει λόγο για σκευωρία στους δημοσιογράφους και είχε δηλώσει υπέρ του αστυνομικού πως «Αν χρειαστεί, θα πάω και ο ίδιος μάρτυρας στο δικαστήριο».
Λίγους μήνες νωρίτερα, το Μάιο του 2010, η Σταματίνα Μαντέλη καταθέτει στον ανακριτή ότι υπήρξαν πιέσεις από πολιτικά πρόσωπα και μοναχούς. Είχε προηγηθεί η κατάθεση τροπολογίας από το Χάρη Καστανίδη στο νόμο 3213 του 2003, με την οποία προβλέπεται ότι αν κάποιος από τους υπαιτίους των εγκλημάτων ή πράξεων νομιμοποίησης εσόδων προσφέρει αποδεικτικά στοιχεία για τη συμμετοχή στις πράξεις αυτές ατόμων που διατελούν ή διετέλεσαν μέλη της κυβέρνησης ή υφυπουργοί, το Δικαστικό Συμβούλιο, με βούλευμα που εκδίδεται ύστερα από πρόταση του εισαγγελέα, διατάσσει την αναστολή της ασκηθής σε βάρος του ποινικής δίωξης. Η διάταξη αυτή ονομάστηκε από πολλούς νόμος Μαντέλη, καθώς θεωρήθηκε ότι φωτογράφιζε την πρώην Διευθύντρια Πολιτικής Γης του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, Σταματίνα Μαντέλη. Δηλαδή, ως κατηγορούμενη, αν αποδείκνυε με κάποιο τρόπο ότι υπήρξαν πιέσεις για τις ανταλλαγές με τη Μονή Βατοπεδίου, τότε η ίδια απαλλάσσεται των κατηγοριών. Η Σταματίνα Μαντέλη, τον Ιούλιο του 2010, και ενώ το Πασόκ προχωρά σε προανακριτική επιτροπή, σε συνέντευξή της στο Βήμα της Κυριακής, θυμάται απειλές και πιέσεις, τις οποίες με ένταση είχε απορρίψει στην πρώτη κατάθεσή της στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής. Φωτογραφίζει τον Διευθυντή του Πολιτικού Γραφείου του Πρωθυπουργού, Γιάννη Αγγέλου. Ωστόσο, η αποκάλυψη του Sky τον Οκτώβριο του 2010 δίνει νέα τροπή στην έρευνα. Αναταράξεις στο πολιτικό σκηνικό προκάλεσε το ρεπορτάζ του Sky για τις πιέσεις που δέχτηκε ο γαμπρός της Σταματίνας Μαντέλη, όπως ο ίδιος έχει καταθέσει με αφορμή άλλη υπόθεση, για να έρθουν βουλευτές του Πασόκ και μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής σε επαφή με την πεθερά του, λίγες ημέρες πριν η ίδια καταθέσει ενώπιον των δικαστικών αρχών και δείξει για πρώτη φορά ευθέως συγκεκριμένους υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας. Χθες, ο τηλεοπτικός σταθμός Sky για το Βατοπέδι ανέφερε ότι για κάποιον αστυνομικό, ο οποίος συμβαίνει να είναι και γαμπρός της κυρίας Μαντέλη, λέει ότι ο επίσης δημοσιογράφος του Ίσταμε, δηλαδή του Κέντρου Ερεύνης του Πασόκ, τον παρακάλεσε και τον πίεσε να έρθει σε επαφή με τα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής του Βατοπεδίου του Πασόκ για να τους δώσει πληροφορίες και να τοποθετηθεί. Εδώ υπάρχουν υπόγειες διαδρομές. Πρέπει να βγει το Πασόκ και να μας πει στείνει εξεταστικές επιτροπές όπως αυτή για την οποία βοήθησε ο λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός για να λιδωρεί και να επιτίθεται στους πολιτικούς αντιπάλους, ή στείνει σκευωρίες κατά τα πρότυπα του παρελθόντος. Η κατάθεση του αστυνομικού γαμπρού της Σταματίνας Μαντέλη έγινε κατά την έρευνα για τη διαρροή της λίστας με πιθανούς στόχους τρομοκρατών τον Μάρτιο του 2009. Η Νέα Δημοκρατία υποστηρίζει ότι η σχετική δικογραφία πρέπει να ζητηθεί από την Προανακριτική Επιτροπή προτού συνταχθεί οποιοδήποτε πόρισμα. Οι εξεταστικές επιτροπές κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους και οι εξεταστικές επιτροπές προχωρούν και θα προχωρήσουν και θα βγουν όλα στο φως, τουλάχιστον στο μέτρο που μπορούμε. Αυτά τώρα τα παραμύθια, τα μυθεύματα και οι προσπάθειες προσανατολισμού που κάνει η Νέα Δημοκρατία για να γλιτώσει τις ευθύνες, να γλιτώσει πιθανά το όποια στελέχη της φοβάται ότι έχουν ευθύνη για τις απαράδεκτες αυτές ιστορίες και τα σκάνδαλα που υπήρχαν, θα πέσουν στο κενό. Σύμφωνα με τη Νέα Δημοκρατία, η πρώην Διευθύντρια Πολιτικής Γης του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, Σταματίνα Μαντέλη, που κατηγορείται για την υπόθεση Βατοπεδίου, πάτησε πάνω σε ειδική ρύθμιση νόμου του κυρίου Καστανίδη, σύμφωνα με την οποία κατηγορούμενος μπορεί, καταγγέλλοντας υποθέσεις διαφθοράς στο δημόσιο, να τύχει ευνοϊκής μεταχείρισης. Πιστεύω ότι το παλιό και γκρίζο Πασόκ την πίεσε και η κυρία Μαντέλη δυστυχώς είπε διαφορετικά πράγματα εντελώς από αυτά που είπε και στην εξεταστική. Διότι της κάνει ένα πολύ καλό δώρο. Έπαιξε ρόλο, λέτε, αυτή η ρύθμιση. Το δώρο ήταν η ρύθμιση. Η κυρία Μαντέλη πήρε 3 φορές αναβολή για να ψηφιστεί ο νόμος. Έτσι όπως το λέτε, κύριε Κοντήρη, σαν να έχει στηθεί ένα σύστημα, μια μηχανή εναντίον της σκευωρίας. Είναι βέβαιο ότι στήθηκε, σας το λέω. Το έφτιαξε επικοινωνιακός εγκέφαλος. Γνωστός, παλιός, πεπειραμένος και το σέρβιρε στους εμπλεκόμενους. Όταν έρχεται όμως από επίσημα χείλη. Ναι, δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα. Είναι ένα σενάριο όσων θέλουν να μειώσουν την αξιοπιστία της. Η κυρία Μαντέλη αυτά που λέει σήμερα τα έχει καταθέσει στις 4 Τρίτου του 2009 στην εισαγγελέα κυρία Σπυροπούλου. Μια ημέρα όμως πριν, τις 4 Μαρτίου του 2009, ο γαμπρός της κυρίας Μαντέλη έχει αποκαλύψει σε ένορκη κατάθεσή του πως δεχόταν πιέσεις ώστε να φέρει σε επαφή την πεθερά του με βουλευτές του Πασόκ και μέλη της Εξεταστικής. Αναπάντητα παραμένουν 2 ερωτήματα. Γιατί ο δημοσιογράφος του Ίσταμε, Ανδρέας Παπανδρέου, με υποψήφιο βουλευτή του Πασόκ και πρώην συνδικαλιστή της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας, πίεζε τον αξιωματικό, όπως ο ίδιος υποστηρίζει, όπως επίσης και γιατί άλλαξε στάση στην κατάθεσή της η κυρία Μαντέλη.
Μέχρι τότε η πρώην Διευθύντρια Πολιτικής Γης δεν είχε αναφερθεί ποτέ σε υπουργούς. Το πρωί, ο Αλέξανδρος Κοντός πέρασε στην αντεπίθεση και απέστειλε στον πρόεδρο της Προανακριτικής Επιτροπής πίνακες με παραχωρήσεις ακινήτων του Δημοσίου την περίοδο διακυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ. Υποστηρίζει πως τα ακίνητα που παραχωρήθηκαν την περίοδο 2000-2003 για κοινωνικούς λόγους κοστίζουν 905 εκατομμύρια ευρώ. Τονίζει πως όλες οι παραχωρήσεις έγιναν άνευ ανταλλάγματος σε μικρότερο χρονικό διάστημα από όσο διήρκεσαν οι ανταλλαγές με τη Μονή Βατοπεδίου και πως οι κοινωνικοί λόγοι που επικαλέστηκαν οι φορείς που απέκτησαν ακίνητα του Δημοσίου υπολείπονται του κοινωνικού χαρακτήρα της διατήρησης της ιδιοκτησίας των 25.000 στρεμμάτων των ακτιμώνων της Θράκης και της συνέχισης της αλίευσης στη λίμνη Βιστονίδα. Απέστειλε επίσης και παλαιότερη δήλωση του Θανάση Ξινίδη, πρώην Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Ξάνθης και αδερφού του γραμματέα του ΠΑΣΟΚ Σοκράτη Ξινίδη, στην οποία δικαιώνει τον κύριο Κοντό. Και όλοι οι βουλευτές και ο κύριος Κοντός και την προηγούμενη θητεία που με κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ, δηλαδή το 2003 που γινόντουσαν κινητοποίηση και το 2004 με κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, ήταν δεδηλωμένα αντίθετο σε κάθε διεκδίκηση της Μονής Βατοπεδίου. Χωρίς απαντήσεις αλλά και χωρίς περαιτέρω δικαστική διερεύνηση παραμένουν τα ερωτήματα. Γιατί άλλαξε την κατάθεσή της η κυρία Μαντέλη και πώς είναι οι ισχυρισμοί της συμπίπτουν με την τροπολογία η οποία την αθωώνει από τις κατηγορίες που τη βαρύνουν. Επίσης, γιατί δεν θεωρήθηκε επαρκές στοιχείο η αποκάλυψη του Sky για την ένορκη κατάθεση του γαμπρού της, ο οποίος παραδέχεται πιέσεις από δημοσιογράφο του Ίστα με Ανδρέας Παπανδρέου με σκοπό να φέρει σε επαφή την ίδια με βουλευτές του ΠΑΣΟΚ. Υπόθηκε πολλές φορές ότι έγινε ανταλλαγή νερού με ακίνητα. Η αλήθεια είναι ότι όλες οι εταιρείες που διενέργησαν εκτιμήσεις υπολόγισαν την αξία της λίμνης ως ιχθυοτροφείο, όπως πραγματικά είναι, που αποφέρει έσοδα δεκάδες εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο. Ο Sky έφερε πρώτο στο φως αυτές τις εκθέσεις, όπως και το πόρισμα του Σώματος Τροκοτών Εκτιμητών, το οποίο καταλήγει ότι δεν υπήρξε ζημία του ελληνικού δημοσίου από τις ανταλλαγές. Έχω διαβάσει στις εφημερίδες ότι έχουν γίνει 4 εκθέσεις και σύμφωνα με τις εκθέσεις αυτές είναι ισότιμες περίπου οι ανταλλασσόμενες περιουσίες και αφού είναι ισότιμες δεν μπορείς από πρακτικής πλευράς να μιλήσεις για ζημία. Το μοναστήρι είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, το δημόσιο είναι και αυτό νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Όταν έχουμε μία ανταλλαγή μεταξύ δύο νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, όπως έχουμε εδώ, καταρχήν δεν νοείται να υπάρχει ζημιά. Είναι κατά κάποιον τρόπο, παραστατικά να το πούμε, να βάζω το χέρι μου στη δεξιά τσέπη, να βγάζω τα χρήματα και να τα βάζω στην αριστερή τσέπη. Κατά την γνώμη μου είναι αναμφισβήτητο ότι η κυριότητα ανήκει στο μοναστήρι, διότι την κυριότητα αυτή την πήρε το μοναστήρι με χρυσόβουλα και άλλες πράξεις αυτοκρατόρων και άλλων ηγεμόνων της περιοχής. Και το ελληνικό δημόσιο ως διάδοχος του Σουλτάνου πλέον έχει αποκτήσει αυτό την κυριότητα. Σε αυτή την περίπτωση αυτό δεν ισχύει, διότι υπάρχει και μία απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων όπου αναγνωρίζονται οι μονές κύριες εκτάσεων με βάση χρυσόβουλα. Λέει δε η απόφαση αυτή ότι σε περίπτωση που τα χρυσόβουλα για τον κάποιο λόγο έχουν χαθεί ή έχουν καταστραφεί, αρκεί ότι για μακρό χρονικό διάστημα οι μονές ασκούσαν διακατοχικές πράξεις πάνω στα κτήματα αυτά. Οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ μετά το τέλος της Προανακριτικής Επιτροπής της Βουλής το φθινόπωρο του 2010 δηλώνουν ότι θα αναθέσουν σε 8 εταιρείες, 4 ελληνικές και 4 ξένες, τη διενέργεια έρευνας γύρω από τις ανταλλαγές ακινήτων με τη Μονή Βατοπεδίου για να βρεθεί το ύψος της ζημίας του δημοσίου. Κλείνει η Επιτροπή, ζητάμε τα κόμματα της μειοψηφίας που είχαμε μείνει μέσα από την Επιτροπή να μην βγάλουμε πόρισμα μέχρι να έχουμε αυτές τις αξιολογήσεις, γιατί πώς θα μιλήσουμε και θα στείλουμε ανθρώπους σε ειδικό δικαστήριο αν δεν έχουμε αυτά τα νούμερα. Απορρίπτεται αυτό το αίτημα, βγαίνουν τα πορίσματα. Παρακολουθώντας λοιπόν το θέμα, μετά από 8 μήνες επανέρχομαι με ερώτηση στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και στο Υπουργείο Οικονομικών και ζητώ να μάθω τι έχουν γίνει αυτές τις πραγματογνωμοσύνες. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης δηλώνει αναρμοδιότητα, το Υπουργείο Οικονομικών απευθύνεται σε κάτι φορολογικούς ελέγχους της Μονής που δεν είχαν καμία σχέση με αυτό το οποίο είχαμε ζητήσει. Και μετά από ένα χρόνο, 6 Ενάτου του 2011,
καταθέτω δεύτερη ερώτηση με τον συνάδελφο τον Άδωνη Γεωργιάδη και ζητάμε να μάθουμε επιτέλους για ποιο λόγο μέχρι σήμερα δεν έχουν γίνει πραγματογνωμοσύνες και αν έχουν γίνει, ποιο είναι το αποτέλεσμά τους. Και μας απαντάει το Υπουργείο Δικαιοσύνης ότι ουδέποτε δόθηκε εντολή να γίνουν αυτές οι πραγματογνωμοσύνες, γιατί το Υπουργείο Δικαιοσύνης δεν είναι αρμόδιο. Η αρμοδιότητα αυτή ανήκει στη Βουλή και η Βουλή ποτέ δεν ενεργοποιεί αυτές τις διαδικασίες. Και εν συνεχεία, όταν έγιναν οι συζητήσεις στις εξεταστικές επιτροπές, ζητήσαμε από τον πρόεδρο της Βουλής να πάρει θέση για ποιο λόγο δεν έχουν γίνει ακόμα αυτές τις πραγματογνωμοσύνες και μέχρι σήμερα δεν έχουμε καμία απάντηση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν υπάρχει καμία πραγματογνωμοσύνη που να δείχνει εάν υπάρχει ζημία για το δημόσιο και ποια τέλος πάντων είναι αυτή η ζημία από την πλευρά του δημοσίου. Και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Για ποιο λόγο? Διότι όταν εσύ θεωρείς ότι έχεις πληγεί και βρίσκεσαι στα δικαστήρια, είναι δυνατόν να εμφανιστείς στο δικαστήριο, να έχεις ζητήσει να γίνουν πραγματογνωμοσύνες και να μην τις έχεις υλοποιήσει? Πώς θα πείσεις για τη θέση σου? Εάν δεν υπάρξει τέτοια πραγματογνωμοσύνη και η κατάσταση μείνει ως έχει, το μεγαλύτερο σκάνδαλο στην υπόθεση είναι ότι δεν υπήρξε ποτέ σκάνδαλο Μονής Βατοπεδίου. Στα όσα ακούστηκαν γύρω από χρηματισμούς, οι έρευνες της Τράπεζας της Ελλάδας σε λογαριασμούς εμπλεκομένων προσώπων δεν βρήκαν ούτε ένα στοιχείο που να στοιχειοθετεί ροή μαύρου χρήματος. Όσο για τους αποχαρακτηρισμούς δασικών εκτάσεων και τις παραχωρήσεις αρχαιολογικών χώρων, η έρευνα του Sky απέδειξε ότι μόνο η προσφυγή στην ισχύουσα νομοθεσία αρκούσε για να καταδειχτεί η αλήθεια. Για την έκταση στη Χαλκιδική θα έπρεπε να λάβει απόφαση το Υπουργικό Συμβούλιο επειδή ήταν μεγαλύτερη των 50 στρεμμάτων και θα μπορούσε να παραχωρηθεί μόνο για κοινοφελείς δράσεις. Δεν υπήρχε περίπτωση αποχαρακτηρισμού ή άλλης εκμετάλλευσης. Η δασική νομοθεσία απαγορεύει ρητά οποιαδήποτε άλλη χρήση. Πράγμα που σημαίνει ότι ποτέ δεν θα μπορούσε να γίνει οικοπεδοποίηση και να πουληθούν φιλέτα όπως χαρακτηριστικά είχε υποθεί. Τέτοιοι ισχυρισμοί όμως έκρυβαν άλλοτε ιδιωτελή συμφέροντα και άλλοτε πολιτικές σκοπιμότητες.